Muppets Music Awards 2014. 7 χρόνια ντροπή. Shame. Καλύτερη φάρσα. Σάκης Κινέζικο. Φανίσου, ναι, παρακαλώ. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Πεινάω συγκλονιστικά. Συγκλονιστικά όμως. Σε noodles τι έχετε? Νούδος με μοσχάρι ή με κοτόπουλο. Μοσχάρι, Με καρύτες, με χοιρινό. Θέλω αυτό με τις καρύτες. Μόνο με καρύτες είναι. Έχετε low main? Αγάπη, ζωή, χαρά. Φαγητό λέω. Μακανόνια ή νύχι μακανόνια. Δεν έχετε καθόλου μακανόνια? Έχουμε μακανόνια και νύχιο μακανόνια. Χωρίς κανόνια έχετε? Χωρίς μακανόνια. Έχετε πάπια? Πάπια Πεκίνου, πάπια Τρακάνηση. Τρακάμιση. Πρέπει να πάρω σε λίγο. Ναι. Οκ. Χόρτα σάγε μόνο που μου τα είπε. Έχετε σάγε? Ναι, έχουμε σάκε. Ένα τέτοιο ρουβά. Ναι, βάλτε και ένα σάγε. Κουτούνι. Σάγε. Ευχαριστώ. Το Medium. Παίρνω τηλέφωνο, μια αγγελία έχω δει. Μάλιστα, το όνομά σου στο μικρό. Σταμάτης. Σταμάτησε γεννημένος πότε? Δεν θέλω για μένα. Απάντησέ μου σε αυτό που σε ρωτάω. Πες μου, τι σε απασχολεί? Επαγγελματικό είναι το πρόβλημα. Επαγγελματικό πιανού? Δικό μου, αλλά δεν είμαι μόνο εγώ στην επιχείρηση. Υπάρχουν άλλα 2 άτομα. Ωραία, άρα αφορά και σένα λοιπόν το πρόβλημα. Βεβαίως. Τότε τι μου λες ότι δεν είναι για μένα? Με συγχωρείτε. Έχω πει να ζητήσω βοήθεια. Ορίστε. Έχω πει να ζητήσω βοήθεια και εσείς μου μιλάτε με αυτόν τον τρόπο. Σταμάτη. Τι έπαθες δεξιανέ? Δεν είμαι καλά. Τέλος πάντων. Σταμάτη, σύνολεσαι, έτσι. Εντάξει είσαι? Εντάξει, καλά είναι. Ναι, πάμε. Το τηλεπαιχνίδι. Ναι. Θα παίξετε ένα τηλεπαιχνίδι μαζί μας. Το πρώτο βέβαια σκέλος είναι να βρείτε ποιος είμαι. Δεν θα παίξω, ευχαριστώ. Να είστε καλά, κερδίσατε 1.500 ευρώ μετρητά! Χαιρετισμούς στην υπέροχη Καστοριά! Παρακαλώ. Καλησπέρα σας, είστε ζωντανά στην ελληνική τηλεόραση, τι κάνετε? Η ερώτηση έχει σχέση με την Καστοριά. Πόσα τετραγωνικά εκατοστά είναι σύνολο η λίμνη της Καστοριάς, κύριε Δημήτρη? 28 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Συγχαρητήρια, κύριε Δημήτρη, 1.500 ευρώ μετρητά! Κύριε Δημήτρη! Λέγεται. Ναι, καλησπέρα σας. Γεια σας. Τι κάνετε, είστε ζωντανά στον αέρα, καλησπέρα στην όμορφη Καστοριά! Εδώ γραφείο τελετών το γλίγορο φτιάρι. Ωραία! Τι είναι εκεί, πώς είπατε? Γραφείο τελετών το γλίγορο φτιάρι είναι εδώ. Σοβαρά μιλάτε? Γραφείο τελετών, ναι! Πάμε στην πρώτη ερώτηση λοιπόν για τα 1.500 ευρώ. Αυτό θα πάει πάνω από 1.500 ευρώ, κύριε. Η δημοσκόπηση. Παρακαλώ. Τηλεφωνώ από την Αθήνα, από την Λαριτάρη, για την δημοσκοπήση κάνουμε. 3 ερωτήσεις τώρα σας κάνω μόνο. Ιδανική βοηθό για την καινούργια οικογένεια του Νικόνη Αναούτογλου. Τώρα που θα φέρει παιδί. Μια Ινδονήσια, μια Σιαμέζα, μια Φιλιππινέζα. Δεν γνωρίζω κανέναν τίποτα τέτοια πράγματα. Αυτές είναι όλες οι αρλούμπες που δείχνει τηλεόραση. Και κάτι τελευταίο, αν άλλαξε κάτι στη ζωή σας μετά την παραμονή του Δημήτριου Ουγγαρέζου στο Μέγκα. Τώρα ο Ουγγαρέζος Κιλιάγκας είναι μόνο να γελάει το κοινό, τίποτα άλλο. Δεν θεωρείτε δηλαδή σημαντική την παραμονή τώρα δεν του? αξίζει, όχι. Είναι ξεφτύλα τώρα. Και ο Ουγγαρέζος είναι ένα ωραίο παιδί, αλλά εντάξει, δεν λέει τίποτα. Ναι. Τηλεφωνώ από την Αθήνα. Μια δημοσκόπηση κάνουμε. Ποιον θεωρείτε ιδανικότερο για πρωθυπουργό? Κερδίζετε μια φύσα του Μιχάλη Ρακιτζή 80x90 ή ένα παιδί 2 ετών? Τι κερδίζω? Κοίταξε, έτσι αυτά κάναν όλοι. Όποιος να είναι, δεν μας πειράζει. Ιδανικότερο για πρωθυπουργό ποιον θεωρείτε? Δεν ασχολούμαι, έτσι αυτά έκανα, όποιος θα βγει, δεν μας πειράζει. Για τον κύριο Ουγγαρέζο ένα σχόλιο? Δεν τον έχω δει τον άνθρωπο καθόλου. Δεν το ξέρω, δεν τον είδα τηλεόραση καθόλου. Ωραία, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας. Muppets Music Awards 2014. Γελάει ο μωρός. Τι μωρό είναι αυτός?